της αποχριάς, στο χωριό μας αναβιώνει ένα πατροπαράδειτο, όμορφο έθιμο, το κούσασι, η μάτιασμα. Και να μην μπερδεύετε ξεμάτιασμα, κάποιοι το μπερδεύουν, αλλά δεν είναι ξεμάτιασμα, είναι μάτιασμα. Και όταν λέμε μάτιασμα, τι εννοούμε, τίποτα άλλο, εκτός από μια γλυκιά ερωτική ματιά που ρίχνει το αγόρι στο κορίτσι. Ενώ το κούσασι σημαίνει άκουσεσαι, άκουσεσαι. Είναι ένα, ας πούμε, δημόσιο προξενιό, γιατί γινόταν στις γειτονιές του χωριού με όλους τους ανθρώπους μαζεμένους γύρω από την φωτιά. Και τότε άρχισαν να πειράζουν οι γυρεότεροι της γειτονιάς στους νέους. Και όλο αυτό γινόταν σχεδόν όλη τη νύχτα, γιατί μαζί με το μάτιασμα λεγόταν και αστεία, γέλια, χαρές. Είναι ένα όμορφο έθιμο, με αγνές προθέσεις, χωρίς προσβολές και χυδαιότητες, έτσι. Υπήρχαν τότε και κάποιες διαφορές. Οι φωτιές ανάβανε σε κάθε γειτονιά, τα ξύλα μαζευότανε από τα παιδιά για μεγάλο χρονικό διάστημα, υπήρχε ανταγωνισμός και ανταγωνισμός γιατί ποιος θα ανάψει τη μεγαλύτερη φωτιά. Και φυσικά και το κλέψιμο των ξύλων από τη γειτονιά σε γειτονιά. Φαντάζομαι υπάρχουν άνθρωποι που ακόμη το θυμώνται. Κούσασι, κούσασι, γέρου παπαγέρου, να πάρουμε στάλας, να γυρίσουμε απ' τάλας, να πάει σκήσεις θάλας, κι η Μαρία Αντίκου να πάει, Δημήτρη κονά μου, κάγε παπαγερόνα. Έλα πάρε ένα ψουμούρ. Μας κουπεί μέσα. Πάντα σιέρτα. Τι είπαμε? Να πάρει τον νόμο. Για τον νόμο. Πού πήγε, με κάτι. Τον νόμο να πάρει. Τώρα το δεύτερο θα ξαναρχίσει. Δεν καθαρίζουν καλά τα λόγια.